Καλημέρα, καλώς ήρθατε στο μικρό μας καναλάκι σε ένα ακόμη βίντεο. Αυτή τη φορά ήρθαμε για μονοήμερη εκδρομή σε μία από τις πιο όμορφες πόλεις της Μακεδονίας. Είμαστε στην Καστοριά και χωρίς περιττές καθυστερήσεις ας ξεκινήσει η περιπέτεια. Με το που μπαίνεις στην Καστοριά σε υποδέχεται η λίμνη της πόλης, η λίμνη Ορεστιάδα, ένας ιδιαίτερος υδροβιότοπος, ο οποίος είναι από τους πλουσιότερους στην Ελλάδα, καθώς εδώ πέρα ζουν πάρα πολλά είδη ψαριών του γλυκού νερού. Η λίμνη Ορεστιάδα είναι από τα καλύτερα μέρη για ορνηθοπαρατήρηση και για τους λάτρεις της φωτογραφίας, από τα πιο ιδανικά μέρη για φωτογράφηση πτηνών. Η Καστοριά είναι μια πόλη των 12,5 περίπου χιλιάδων κατοίκων, μια μικρή πόλη δηλαδή, η οποία φημολογείται ότι έχει πάρει το όνομά της από τους κάστορες που ζούσαν για αιώνες στην περιοχή. Είναι χτισμένη πάνω σε μια χερσόνησο της λίμνης Ορεστιάδας, σε ύψος 700 μέτρων από την επιφάνεια της θάλασσας, ανάμεσα στα βουνά Βίτσι και Γράμμα. Η πόλη της Καστοριάς είναι παγκοσμίως γνωστή για την παραγωγή και εξαγωγή γουναρικών ακόμη και σήμερα. Όμως πλέον υπακούν στους κανόνες προστασίας του περιβάλλοντος, καθώς οι πρώτες ύλες προέρχονται μόνο από ελεγχόμενες φάρμες. Αυτή είναι μια επιχειρηματική δραστηριότητα που ευδοκιμεί στην περιοχή για πάνω από 500 χρόνια. Μετά από μια σύντομη βόλτα στη λίμνη, ανηφορίζουμε προς την παλιά πόλη της Καστοριάς να δούμε τις γειτονιές Ντολτσό και Απόζαρη. Αυτή είναι η κεντρική πλατεία του Ντολτσό. Κάποτε ήταν η κεντρική πλατεία όλης της Καστοριάς. Καθίσαμε για καφέ εδώ στην κεντρική πλατεία του Ντολτσό και συναντήσαμε και έναν υπερβολικά φιλικό γατούλι. Σύμφωνα με τα γραπτά, ο Κοσμάς ο Αιτωλός κήρυξε στους Καστοριανούς σε αυτό εδώ το σημείο κάτω από μία μουριά, κομμάτι της οποίας διασώζεται μέχρι και σήμερα. Στις συνοικίες Ντολτσό και Απόζαρη θα βρείτε πάρα πολλά αρχοντικά μακεδονικής αρχιτεκτονικής. Τα περισσότερα είναι καλοδιατηρημένα, καθώς κάποια από αυτά είναι μουσεία, ενώ άλλα έχουν γίνει ξενώνες, καφέ και εστιατόρια. Τότε μέναν όλοι μαζί, μιλάμε για πολλά άτομα, ήταν η γιαγιά, ο παππούς, μεγάλες οικογένειες, μαμά, μπαμπάς, 2-3 αγόρια, 3 νύφες. Ένα δωμάτιο για το κάθε ζευγάρι και όλα οι χώροι κοινόχρηστοι. Ένα δωμάτιο με 2 κρεβάτια, το ζεύγος, τα παιδιά, το μωρό. Και η μεγάλη σάλα που γινόταν χωρί. Γάμοι, αραβώνες, ονομαστικές εορτές δεν υπήρχαν κέντρα. Η θέση του Μητροπολίτου που ερχόταν, η επίσημη στολή, το ωραίο σαλόνι με τα ωραία παράθυρα, τα βιτρό. Τα βιτρό τότε ήταν φερμένα από τη Βενετία, Φλωρεντία και δείχναν την οικονομική ευμάρεια. Βέβαια, σπάσανε και αυτά με τις εκρήξεις βομβών και αντικαταστάθηκαν από τον Καστοριανό καλλιτέχνη σαν τα παλαιά. Ό,τι ζωγραφική βλέπετε εκεί είναι όλη αυθεντική. Τώρα, εδώ στο ωραίο σαλόνι, που και που, οι κυρίες πίναν τον καφέ τους. Όταν όμως είχαν μια σημαντική γιορτή, εδώ ήταν μόνο για τους άντρες. Τους καλωσόριζε η οικογένεια, οι υπηρέτριες κερνούσαν πολιτικά θέματα, εμπορικές συμφωνίες κλπ. Οι κυρίες καθόταν στο καλό δωμάτιο που θα μπούμε σε λίγο. Εδώ ήταν ένα, όπως είπαμε, πολυχρηστικό δωμάτιο. Εκείνα τα χρόνια, όταν μια κοπέλα και ένας νέος ήταν σε ώρα γάμου,
Ερχόταν ο γαμπρός ο υποψήφιος, ο οποίος δεν την είχε δει, του την είχαν όμως περιγράψει γιατί ερχόταν κυρίες για έναν καφέ και αφού ήταν γυναίκες κατεβαίνανε. Η μαμά του, η γιαγιά του την βλέπαν, την περιγράφανε, έπιανε ο μπαμπάς του νερό, τον μπαμπά της κοπέλας. Εγώ έχω ένα αγόρι, εσύ ένα κορίτσι, τι λες, παντρεύουμε τα παιδιά μας. Για να συμπεθεριάσουμε, πήγαινε στο σπίτι και αν θέλει το κορίτσι μου, γιατί οπότε κλείνανε ένα ραντεβού και ερχόταν μια μέρα και τον βάζανε από εκείνη την πλευρά. Από την άλλη πλευρά καθόταν η κυρία που τον συνόδευε. Ας πούμε η γιαγιά του, η γιαγιά της κοπέλας, η μαμά κερνούσε τα γλυκά, αλλά η νύφη τον κοιτούσε από εκείνο το παραθυράκι ψηλά. Καθόταν σε ένα σκαμνάκι, τον έβλεπε, τον άκουγε ο νεαρός, ήξερε ότι θα τον επιλέξει η κοπέλα. Μετά από κάνα 5 λεπτά, μετά από κάνα μισάωρο, με συγχωρείτε, η μαμά της νύφης πήγαινε πίσω από αυτή την πόρτα. Εδώ ήταν ένας φακός μεγεθυντικός 5 εκατοστών, τον κοιτούσε η μαμά της νύφης για να τον δει καλύτερα. Ανέβαινε πάνω, τα συζητάγανε, τη ρωτούσε αν της αρέσει ο γαμπρός. Και αν έλεγε ναι, μαμά, η μαμά σερβίριζε γλυκό καφέ που σήμαινε το ναι. Αν έλεγε δεν μου αρέσει, ήταν ο πικρός που σήμαινε το όχι. Και έτσι ο νεαρός με το γλυκό ή τον πικρό καφέ έπαιρνε το μήνυμα το ναι ή το όχι. Και βέβαια είχαν μια υπέροχη θέφου, τα σπίτια δεν υπήρχαν μπροστά. Από το που έβλεπα με τη μία τη λίμνη. Ναι, είναι κάτω η λίμνη, είναι μετά τα 2 σπίτια. Είναι ο δρόμος δεν υπήρχε και είναι η λίμνη. Βέβαια να σας πω ότι υπάρχουν άλλα αρχοντικά που είναι μεγαλύτερα, που μπορεί να μένουν ακόμη πιο πολύ, γιατί υπάρχει ένα αρχοντικό πιο πέρα. Το αρχοντικό του Ζάχου που αυτό έχει 13 δωμάτια και η σάλα μεγάλη όσο είναι αυτή με το σαλόνι. Φανταστείτε πόσοι άνθρωποι μέναν σε ένα σπίτι. Αυτή την πόρτα την κλείναν το βράδυ για λόγους ασφαλείας. Αλλά είχαν σκάλες που με το σκοινί τις ανεβάζαν και μετά κλείναν το καπάκι. Ένα αρχοντικό και ένα σπίτι ακόμη είχε μία πλήρης αυτονομία, ήταν σαν μία ολόκληρη πολιτεία. Τα πάντα ετοιμάζαν το καλοκαίρι για το χειμώνα και έμεναν όλοι μαζί και για λόγους ασφαλείας. Και κρατούσαν τις παραδόσεις εκείνα τα χρόνια. Από πότε είπατε χρονολογείτε? 1680 αναφέρεται στα Καστοριανά μνημεία. Είναι από τα παλαιότερα αρχοντικά τα που έχουν επιβιώσει. Αυτό ήταν λοιπόν το Λαογραφικό Μουσείο. Η ξενάγηση της κυρίας Αλεξάνδρας ήταν υπέροχη, για ένα πολύ μικρό αντίτιμο πραγματικά. Πρέπει οπωσδήποτε όταν βρεθείτε στην Καστοριά να περάσετε από αυτό το μουσείο. Στην Καστοριά θα βρείτε περίπου 80 βυζαντινές και μεταβυζαντινές εκκλησίες και μία από αυτές είναι ο ναός των Αγίων Αναργύρων. Φτάσαμε στη συνοικία Πόζαρη και στην ομώνυμη πλατεία. Είμαστε από την άλλη μεριά της λίμνης. Το κτίριο πίσω μου είναι το αρχοντικό Τσιατσιαπά. Είναι το μεγαλύτερο που θα βρείτε στην Καστοριά. Είναι άψογα διατηρημένο. Είναι ένα κτίριο που χτίστηκε το 18ο αιώνα. Η κλασική βόλτα για τους κατοίκους της Καστοριάς περιλαμβάνει διαδρομή γύρω από τη λίμνη. Οι ίδιοι τον ονομάζουν γυρολιμνιά. Μία από τις συνήθειες των ντόπιων είναι το ψάρεμα στη λίμνη. Τα ψάρια του γλυκού νερού που λέγαμε στην αρχή του βίντεο. Η γυρολιμνιά είναι μια τεράστια διαδρομή. Δεν θεωρώ ότι κάποιος μπορεί να την καλύψει εύκολα με τα πόδια, γι' αυτό εμείς πήραμε το αυτοκίνητο για να έρθουμε μέχρι το Σπήλαιο του Δράκου. Το Σπήλαιο του Δράκου είναι ένα από τα πιο σημαντικά αξιοθέατα της Καστοριάς, όμως ανακαλύφθηκε πριν από μερικές δεκαετίες, καθώς αυτός ο παραλίμνιος δρόμος δεν είχε φτιαχτεί, οπότε πρόσβαση στο σημείο που ήταν δύσβατο υπήρχε μόνο από τη μεριά της λίμνης. Τους πήρε περίπου 4 δεκαετίες έρευνας και οργάνωσης και άνοιξε μόλις το 2009. Πάμε να το δούμε. Μέσα στο σπήλαιο βρέθηκαν τα οστά μιας τεράστιας αρκούδας ηλικίας 10.000 ετών. Επίσης, ο μύθος εδώ στην Καστοριά λέει ότι σε μια σπηλιά η οποία ήταν χρυσορυχείο υπήρχε ένας δράκος που φιλούσε το θησαυρό και έτσι ένας δυνατός νέος κάποτε πάλεψε με τον δράκο, τον σκότωσε. Η μία ιστορία πραγματική και η άλλη φανταστική
γίνανε μία και σήμερα έτσι έχουμε το σπήλαιο του Δράκου. Η γέφυρα αυτή είναι πλωτή και ανεβοκατεβαίνει ανάλογα με τη στάθμη της λίμνης Ορεστιάδας. Το σπήλαιο του Δράκου ήταν εκπληκτικό, πραγματικά αν έρθετε στην Καστοριά δεν πρέπει να παραλείψετε αυτή τη δραστηριότητα. Όμως πολύ κοντά στο σπήλαιο βρίσκεται και η Ιερά Μονή Παναγίας της Μαυριώτισσας. Πάμε να τη δούμε από μέσα. Έχουμε έρθει λίγα χιλιόμετρα μακριά από την Καστοριά, στο χωριό Δυσποιό. Εδώ υπάρχει αναπαράσταση ενός νεολιθικού οικισμού. Σε μία από τις καλύβες βλέπουμε ποιο είναι το αρχικό στάδιο κατά τη δημιουργία της, κατά το χτίσιμο. Πρώτα μπαίνουν οι ειδοκοί. Στη συνέχεια βάζανε καλάμια γύρω από τις κολόνες και φτιάχνανε την οροφή με άχυρο. Και αυτό είναι το τελικό στάδιο χτισήματος της καλύβας, έχοντας τοποθετήσει τη λάσπη επάνω στα καλάμια. Κάποιες καλύβες έχουν συγκεκριμένη θεματολογία. Εάν δεν κάνω λάθος, η συγκεκριμένη πρέπει να είναι του Ψαρά. Βλέπουμε τα δίχτυα που υπάρχουν εδώ πέρα. Αυτή η καλύβα θεωρώ ότι έχει θεματολογία το κυνήγι, μιας και εδώ πέρα υπάρχουν κάποια ρόπαλα και ένα τόξο. Και αυτή εδώ είναι η καλύβα του γεωργού ή αλλιώς του κτηνοτρόφου. Φτάνω σε αυτό το συμπέρασμα βάσει των εργαλείων που έχουν τοποθετήσει μέσα σε αυτή την καλύβα. Οι 4 καλύβες που είναι ολοκληρωμένες και η μία που είναι ημιτελής βρίσκονται κυριολεκτικά επάνω στη λίμνη. Η τοποθεσία των ευρημάτων βρίσκεται λίγο παραπέρα, όπου υπάρχει χώρος που γίνονται έρευνες ακόμη και σήμερα. Τα ευρήματα του νεολιθικού λιμναίου οικισμού εδώ στο Δυσποιό κάνουν τους επιστήμονες να πιστεύουν ότι ο οικισμός υπήρχε εδώ πέρα πριν 7.500 χρόνια. Τις έρευνες και την επιμέλεια του οικισμού έχει αναλάβει το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης από το 1992. Αυτή ήταν λοιπόν και η εξόρμησή μας στην Καστοριά. Εάν σας άρεσε το περιεχόμενο, κάντε ένα like, κάντε subscribe στο κανάλι και θα τα πούμε σύντομα. Γεια!